Καλημέρα σας, κύριε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Ατζανετέα. Λοιπόν, εδώ πέρα τι γίνεται στο... Καλά είσαι. Λοιπόν, κύριε Ζουμπουλάκη, να σας πει δύο κουβέντες η κυρία Ατζανετέα, γιατί είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Βρισκόμαστε ίσως στο πιο επικίνδυνο και πιο πολυσύχναστο σημείο εδώ που συνδέει τους Μολάους και την ευρύτερη περιοχή με το, το Ασωπό Νεάπολη. Και μαζί με τον κύριο Δήμαρχο, επειδή έχουμε διαπιστώσει ότι είναι επικίνδυνο αυτό το σημείο, είμαστε εδώ και συζητάμε την διαμόρφωση του χώρου, τη δημιουργία ίσως ενός κόμβου, προκειμένου να είναι ασφαλέστερη η διέλευση των αυτοκινήτων. Θεωρούμε ότι αυτό το κομμάτι του δρόμου, ιδιαίτερα κατά τους τελευταίους μήνες, σε αυτό το κομμάτι η κυκλοφορία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχουν γίνει πάρα πολλά ατυχήματα και έχουν κινήσει και ανθρώπινες ζωές. Και θέλουμε πραγματικά να συμβάλλουμε και εμείς όσο είναι δυνατόν να διαμορφωθεί, να υπάρχει σήμανση, να υπάρχει διαπλάτηση. Και γι' αυτό είμαστε εδώ με τις τεχνικές υπηρεσίες και τον κύριο Δήμαρχο. Είσαι κύριε Δήμαρχε. Τα είπε όλα η κυρία Αντιπεριφερειάρχη. Πράγματι, όπως θα διαπιστώσετε κι εσείς, η κυκλοφορία σε αυτό το σημείο είναι τεράστια. Και επειδή και είστε ντόπιος, θα ξέρετε ότι συνήθως μαζεύουμε τα αυτοκίνητα από απέναντι. Παρακάλεσα λοιπόν την κυρία Ατζανετέα να έρθει με τους μηχανικούς εδώ να κάνουν μια μελέτη, καταρχήν μια παρέμβαση για να λυθεί έστω και προσωρινά το πρόβλημα και πιθανότατα σε δεύτερη φάση μια πιο ολοκληρωμένη λύση. Οκ, να είστε καλά. Θα γίνει ένα τεχνικό εκεί για να μπορέσει να υπάρχει διαπλάτηση. Πάμε όλα και πέσα, γίνονται τα ατυχήματα, πάνε για την καμπουκάτου και πέφτουν στο κενό μέσα εκεί. Μηχανές αυτοκίνητα κάπου. Γνωρίζουμε ότι έχει σημάνει και την εκείνο μας, αλλά θα κάνουμε ένα... Κάνουμε για ένα τεχνικό που θα κάνουμε τα φαρδίνια. Τα φαρδίνια, να δείξει το δέντρο, αν δεν πάρει πρέπει να βγει σε δρόμο απάνω. Κάνουμε ένα τεχνικό εκεί, σε τέσσερα σημεία.